Οπότε κύριε, Πάω να φύγω μόλις τώρα, πήγα από μονοδοσία. πρέπει να κάνουμε μια επαλήθευση στο στοιχείο σας. Άντε, για να. Δώσατε μόλις ένα. Κρατάτε το πρόγραμμα. Θέλω να μου πείτε το όνομα σας. Μάνος κανένας. Δημήτρης Διαμάτης δεν είπαμε. Ζουγανέλης είπα, Μάνος. Στάμος Φυρής. Ζουγανέλης είπα, κάνω το κερατό μου. Συγγνώμη κύριε. Τι Μάνος Ζουγανέλης. Θα το κοντέψω να στάγω με τα αίματα. Ζουγανέλης. Δεν το δείξω. Μάλιστα. Μάνος Ζουγανέλης. Έχετε δώσει αίμα άλλη φορά? Όχι. Ποτέ δώσατε τελευταία φορά αίμα κύριε Ζουγανέλη? Μα το μόλις τώρα σας είπα ότι δεν έχω δώσει ποτέ αίμα. Δεν έχετε δώσει. Συγγνώμη. Έχετε ποτέ αναπληστεί από αιμοδοσία κύριε Ζουγανέλη? Κάμια κατασταριά φορές. Κύριε Ζουγανέλη, είχατε ποτέ ικτεροσύφυλλη ελονοσία, αθηνατίωση, ρευματοειδήρια, αρνίτιδα, καρδιοπάθεια, προκάλυψη πόνου, υπέρεθεση, σπασμούς, λιποθυμίες, πάθηση στο μάχο, έπτωση, άλλες εγχειρήσεις, πάθηση των νεφρών, διαβήτη, αλλεργία, ανεμία? Όχι. Κύριε Ζουγανέλη, είχατε από το 97 και μετά, από το 77 και μετά κάποια σεξουαλική επαφή με ομοφυλόφιλο? Δεν μπορεί. Κάποια θα είναι. Μήπως είστε έγκυρος? Μα είστε με τα καλά σας. Εγώ! Λυπάμαι κύριε Ζουγανέλη, αλλά το όνομα που δώσατε δεν μπορεί να γίνει έγκυρο. Θα πρέπει να σας το δώσουμε πίσω, περιμένετε λίγο. Το αίμα του κύριου Ζουγανέλη